Είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι από εσάς γνωρίζετε το ανέκδοτο στο οποίο η δασκάλα λέει στα παιδιά: προσέχετε τα κόμματα γιατί θα σας καταστρέψουν τη σύνταξη. Όπως και στην ελληνική γλώσσα, έτσι και στα αγγλικά, το κόμμα όπως ονομάζεται στα αγγλικά, χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να αναφερθούμε σε μια λίστα πραγμάτων, το ένα μετά το άλλο, και στον προφορικό λόγο εκδηλώνεται με μια παύση. Για παράδειγμα, I bought apples, oranges, grapes from the supermarket. Χρησιμοποιείς και εσύ κόμμα στην καθημερινότητά σου, όταν μιλάς ή όταν γράφεις? Είμαι σίγουρος ότι έχεις πολλά παραδείγματα για κάτι τέτοιο. Εάν θες, γράψε μου στα σχόλια. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο μας βίντεο σχετικά με τα σημεία στίξης στην αγγλική γλώσσα. Αν σε ενδιαφέρει και θες να μάθεις περισσότερα για αυτά, μείνε συντονισμένος στο κανάλι μας και δες τα βίντεο που θα ακολουθήσουν.